κίνηση. Κάνουμε γνωστό ότι στη Σπάρτη, μάλλον στη Λακωνία, λειτουργεί το παράρτημα Λακωνίας της αντικαρκυνικής εταιρείας. Ευχαριστούμε τον Δήμο για την υποστήριξη που είχαμε για να κάνουμε τη σημερινή εκδήλωση και ευελπιστώ ότι μέσα από τις προσπάθειες που θα κάνουμε να έχουμε την πρόληψη και την ενημέρωση για κάθε τι που αντιμετωπίζει κάθε ενδιαφερόμενος. Και εγώ πλευράζω την ελληνική αντικαρκυνική εταιρεία το παράρτημα Λακωνίας για αυτή τη σπουδαία δράση. Σήμερα το Δημαρχείο φωτίστηκε με το χρώμα του ροζ, το χρώμα το οποίο συμβολίζει την πρόληψη κατά του καρκίνου. Ο Δήμος Σπάρτης είναι πάντα σε συνεργασία με την ελληνική αντικαρκυνική εταιρεία, τον πρόεδρο και τα μέλη, και όλοι μαζί προσπαθούμε γιατί η πρόληψη σώζει ζωές. Ευχαριστώ. Okay. Είναι γνωστό ότι η πρόληψη σώζει ζωές. Αυτό ακριβώς το ιερό στόχο έχουμε βάλει και εμείς σκοπό, να βοηθήσουμε τους ανθρώπους, τις γυναίκες, μια που αύριο είναι η Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου του μαστού, να προσέχουν τον εαυτό τους, να κάνουν τον προληπτικό τους έλεγχο και να ξέρουν ότι η επιστήμη έχει προχωρήσει και ο καρκίνος μπορεί να νικηθεί. Η ζωή νικάει τον καρκίνο. Η αντικαρκυνική εταιρεία γιορτάζει φέτος 67 χρόνια ιστορίας, προσφοράς και ελπίδας στη μάχη κατά του καρκίνου. Όλα ξεκίνησαν το 1956 όταν ο Γεώργιος Κατσαφάδος επισκέφθηκε τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Μέσα από έρευνες και ζυμώσεις, το 1958, υπό την καθοδήγηση του μεγάλου καθηγητή και ερευνητή Γεώργιο Παπα-Νικολάου, ιδρύεται η Ελληνική Αντικαρκυνική Εταιρεία με πρόεδρο τον Γεώργιο Κατσαφάδο και άλλα επίλεκτα μέλη της κοινωνίας, που στόχο έχει την πρόληψη, την έρευνα και τη θεραπεία του καρκίνου. Και κάπως έτσι ξεκινά το ταξίδι μας.